Yuji. Geschlossen. Skopos. Yuji, Skopos. Yuji, Skopos. Yuji. Λέγε πρόσταγμα, ναι. Πρόσταγμα, βούλομαι. Πρόσταγμα, Λέγε, ναι, έστω. έτοιμος. Ορθός, πάνι. Έτοιμη, έστω. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα, ορθός. Λέγε, Λέγε, μάλιστα. Μάλιστα. έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έστω. Θρητόμος. Πρόσταγμα, Πρόσταγμα. Θηρευτής. Θηρευτής. Λέγε, θηρευτής. Πρόσταγμα, ναι. Θηρευτής. πρόσταγμα, Πρόσταγμα, θηρευτής. έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε, έτοιμος. Ορθός, πάνι, βούλομαι, ορθός. Λέγε. Ναι. Θρητόμος. Πρόσταγμα, ορθός, βούλομαι. Λέγε, βούλομαι. Λέγε, πάνι, βούλομαι, πάνι. Πρόσεχε, πρόσεχε. Θηρευτής. Πρόσεχε. Πρόσταγμα, πάνι, βούλομαι, ορθός. Λέγε. Θηρευτής. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε, βρυτόμος. Έτοιμος. Πάνι, ορθός, βούλομαι. Πρόσεχε. Πρόσεχε, έστω. Μάλιστα. Έτοιμος. Θηρευτής. Έτοιμος. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Πρόσεχε, ναι. Πρόσταγμα, βούλομαι, ορθός. Πρόσεχε, Έτοιμος. έτοιμη. Βούλομαι. Θηρευτής. Πρόσταγμα, βούλομαι, ορθός. Έτοιμη. Βούλομαι. Λέγε. Θηρευτής. Έτοιμη. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Έστω. Ναι. Λέγε. Βούλομαι. Θηρευτής. Πρόσταγμα. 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 Έτοιμος. Μάλιστα. Θηρευτής. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Θρητόμος. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Έστω. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε, πάνι, ορθός. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Έστω. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έστω.
Έτοιμη. Μάλιστα. Λέγε Δρυτόμος. βούλομαι. Πάνι, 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 πάνι. Πάνι, βούλομαι, ορθός, πάνι, ορθός, πάνι, βούλομαι, πάνι, ορθός. Έτοιμη. Ναι. Έστω. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Μεταλλεύς. Λέγε. Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Δρυτόμος. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Έστω. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα, πάνι. Ορθός, πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε, πρόσταγμα, πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα, έτοιμος. Έτοιμος. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε, βούλομαι. Ορθός, βούλομαι. Έτοιμο. Λέγε, πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Δρυτόμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε, πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Μεταλλεύς. Έτοιμη. Βούλομαι. Ναι. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Μάλιστα. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσεχε. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Έτοιμη. Μεταλλεύς. Έστω. Ναι. Μεταλλεύς. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε. Λέγε. Ορθός. Βούλομαι.
Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Μεταλλεύς. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Πάνω. Βούλομαι. Ορθός. Ορθός. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Λέγε, λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ναι. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε. Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Ναι. Θηρευτής. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. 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 Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμο. Ναι. Βουφορβός. Μάλιστα. Βουφορβός. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Έτοιμη. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Εισβολή. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμη. Βουφορβός. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Βούλομαι. Λέγε. Ναι. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Λέγε. Μάλιστα. Ναι. Θρητό. Μεταλλεύς. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Ορθός. Λέγε. Ισμάχιν. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Βούλομαι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Έτοιμος. Εισβολή. Εισβολή. Έτοιμος. Λέγε. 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 Έστω. Λέγε. Ναι. Θρητόμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έστω. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Ετοίμος. Καλός. Λέγε. Πρόσεχε. Ισμάχη. Ισμάχη. Λέγε. Έστω. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή.
Λέγε, καλώς, εισβολή. Λέγε, χώρο, λέγε. Πρόσεχε. Καλώς. Λέγε έστω. Μάλιστα, ναι. Βούλο, λέγε. Πρόσταγμα, βούλαμε. Λέγε έστω. Λέγε, λέγε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Χώρο. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Καλός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Καλώς. Έτοιμος. Λέγε, πρόσταγμα. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Λέγε. Χώρο. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Έστω. Βούλο. Λέγε. Μάλιστα. Εισβολή. Ετοίμος. Βούλο. Μάλιστα. Βούλο. Λέγε. Χώρο. Ετοίμος. Εις μάχη. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ορθός. Καλός. Λέγε Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. έτοιμη. Ναι. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Βρυτόμος. Ναι. Λέγε. Έστω. Λέγε, μάλιστα. Λέγε, μάλιστα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε, βούλομαι. Έτοιμη. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε, βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε, έστω. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε, Έτοιμη. Έστω. Μεταλλεύς. έτοιμος. Πρόσταγμα. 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 Μάχην. Καλός. Πρόσταγμα. Έστω. Καλώς. Βούλομαι. Ναι. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Λέγε, βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε. Λέγε, Έστω. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Έτοιμος. πρόσταγμα. Καλώς. Πρόσεχε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Ναι. Βούλομαι. Βούλομαι. Μεταλλεύς.
Έτοιμος. Έτοιμος. Βούλομαι. Εισβολή. Λέγε. Έτοιμη. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Έτοιμη. Εισβολή, μάλιστα. Βούλομαι με τα λε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Εισβολή, εισβολή. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμη. Έτοιμο. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ναι. Λέγε. Έστω. Με τα λε. Πρόσεχε. Έτοιμη. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Ναι, έστω.